Καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα βίντεο μου με πρώτο θέμα, με πρώτο κεφάλι, πώς θα γίνετε hacker στα παιχνίδια σας. Αρχικά κατεβάζετε την εφαρμογή Happy Mode από το κινητό σας και τι κατεβάζετε. Κάτσε να το γράψω λίγο. Ωραία. Εγώ από ό,τι θυμάμαι άλλο ήταν το εφέ, τώρα θα βάλουμε το πρώτο πάνω από ό,τι φαίνεται και το κατεβάζετε. Αφού το κατεβάσετε πρέπει να μπείτε μέσα, εμένα δεν με αφήνει γιατί έχω γονικό έλεγχο. Μπαίνετε μέσα, πατάτε όλες τις ενημερώσεις και όλα αυτά και ok. Και μετά αφού το κάνετε, διαλέγετε το παιχνίδι, αναζητάτε και διαλέγετε το παιχνίδι με τα περισσότερα αστεράκια. Happy Mode Game λέγεται και μπορείτε να παίξετε τα πάντα. Τώρα να δούμε τι θα μου δείξει στο γονικό έλεγχο. Τι άλλο. Και καταλάβεις το πάτησα μέσω μηνύματο. Δεν πειράζει. Οκ. Θα ζήσουμε πιστεύω. Και μετά τα παιχνίδια σας θα χακά. Και άμα σας άρεσε το βίντεο πατήστε like, subscribe και ένα σχόλιο άμα γουστάρετε, για να με βοηθήσετε και πείτε ό,τι θέλετε άμα σας άρεσε η εφαρμογή, άμα τα χρησιμοποιήσατε σωστά και άμα σας ευχαρίστησε.